Πιάστε. Και η σάλα με το καλό. Πάντα εκείνη να κάνει. Α, πολύ ωραίο έφραγα. Το φυτέψατε ήδη. Τέλεια είναι. Το γραφείο του Αρχιπουργού Υπηρεσίας. Είναι το γραφείο με ασφάλεια με ανθρώπινες συνθήκες, με παράγραφα. Δεν μας δείξατε. Εδώ η περιοχή δεν έχει. Ξαναγυρνάμε πάλι. Καταρχάς σας καλωσορίζουμε στον τόπο μας, τον ιστορικό, τον ηρωικό και πανέμορφο. Και ευχαριστούμε που σήμερα εγκαινιάζεται το Διοικητήριο της Αμφικλίας. Κάθε φορά που επιτελείται με αλφαγιώτα ένα καλό έργο, χαιρόμαστε ιδιαίτερως. Ευχηθήκαμε να είναι ορμητήριο του καλού. Το συγκεκριμένο κτίριο παραχωρήθηκε τον Αύγουστο του 2017 στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη από το Υπουργείο Οικονομικών και κατά το παρελθόν εδώ στεγαζόταν το Ειρηνοδικείο Αμφίκλειας. Ο συγκεκριμένος χώρος θα εξασφαλίσει στο προσωπικό του τμήματος και στους πολίτες που θα το επισκέπτονται εξαιρετικές συνθήκες εργασίας και παραμονής, που είναι απαραίτητες για την άσκηση του δύσκολου έργου της αστυνόμευσης της περιοχής. Θέλουμε τους πολίτες δίπλα μας, αρρωγούς και στυλοβάτες στην επίτευξη της αποστολής μας, που στοχεύει στην προστασία τους από οποιοδήποτε έκνομη ενέργεια. Η σημερινή ημέρα αποτελεί μια μέρα χαράς και έμπρακτης αναγνώρισης του έργου που επιτελεί διαχρονικά και με συνέπεια η ελληνική αστυνομία προς το κοινωνικό σύνολο. Αφού ευχαριστήσω την πολιτική και φυσική ηγεσία του σώματος, καθώς και όλους τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που μας τίμησαν και είστε πάρα πολύ σήμερα με την παρουσία τους, θα παραδώσω στο διοικητή του αστυνομικού τμήματος Αμφίκλειας Ελάτιας το νέο αυτό κτίριο, εκφράζοντας την πεποίθηση και βεβαιότητα ότι θα διαφυλάξετε αυτό και τον εξοπλισμό του και θα φανείτε αντάξει των προσδοκιών της τοπικής κοινωνίας. Η περιφέρεια είναι στις προτεραιότητες του καθημερινού σχεδιασμού της κυβέρνησης. Η ασφάλεια του πολίτη, η ασφάλεια της κοινωνίας είναι από τα πρωτεύοντα αγαθά και αξίες μιας δημοκρατικής κοινωνίας. Είναι λοιπόν απαραίτητο οι υπηρεσίες ασφάλειας να στηρίζονται σε υποδομές και σε κατάλληλο σύγχρονο εξοπλισμό. Σε αυτή την κατεύθυνση, παίρνοντας βεβαίως υπόψη την οικονομική στενότητα και όλα αυτά τα οποία πέρασε η χώρα μας εξαιτίας της οικονομικής κρίσης, προσπαθούμε να λύνουμε ζητήματα αξιοποιώντας και βελτιώνοντας υπάρχουσες υποδομές. Το κτίριο που θα μεταστεγαστεί το αστυνομικό τμήμα Αμφίκλειας Ελάτιας έχει παραχωρηθεί από το Υπουργείο Οικονομικών, έγιναν με σπουδή και ταχύτητα όλες οι ενέργειες, ώστε γρήγορα, σε σύντομο χρονικό διάστημα, να παραδοθεί σε χρήση. Θα ευχαριστήσω εδώ την αστυνομική διεύθυνση, αλλά και το Δήμαρχο και το Δήμο, και να πω άλλη μια φορά ότι η συνέργεια των τοπικών φορέων, της κοινωνίας, της κυβέρνησης, οι συνέργειες είναι αυτές οι οποίες μας σπρώχνουν με ασφάλεια σε αυτό που έχει ανάγκη η χώρα σήμερα, δηλαδή να προχωρήσουμε μπροστά μετά από πάρα πολλές δυσκολίες. Βέβαια, θα σας το πω κρυφά εδώ, ότι ο κύριος Αναγνωστάκης πίεζε πάρα πολύ και πίεζε πολύ και για να γίνουν τα εγγένεια και για να γίνει το τμήμα. Δεν θα σας τα πω όλα όμως. Με την ευκαιρία θα ευχηθώ καλή επιτυχία στο καινούριο εγχείρημα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Φίλες και φίλοι, όπως σας είπε η κυρία Υπουργός, γίνεται μια τιτάνια προσπάθεια να απαντήσουμε στις μεγάλες στεγαστικές ανάγκες που έχει το σώμα σε όλη την Ελλάδα. Είμαι τυχερός γιατί είχα την εμπιστοσύνη από τον Φλεβάρι του 2015 μέχρι σήμερα και ευτύχησα να εγκαινιάσω μαζί με τους υπουργούς, τους προκατόχους της κυρίας Γεροβασίλη, πάρα πολλά τέτοια νέα αστυνομικά τμήματα από τη Δράμα και την Κέρκυρα, από την Κρήτη, από την Αργολίδα, σε όλη την Ελλάδα. Δεν σημαίνει ότι απαντήθηκε το πρόβλημα. Όμως, αυτή την τετραετία, σεβασμιότατε, και ήταν απόλυτα εύστοχη η παρατήρησή σας, με συνεργασίες και συνέργειες που ανέπτυξε η κεντρική διοίκηση, η κυβέρνηση, η πολιτεία, το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, παράλληλα όμως με τη στήριξη της πρωτοβάθμιας αυτοδιοίκησης, και πρέπει να αναγνωρίσουμε την τεράστια βοήθεια που δίνει η πλευρά των Δήμων στη λειτουργία, στον εξοπλισμό των αστυνομικών τμήματων, όπως και των περιφερειών.
Και δράτω με τις ευκαιρίες να πω ότι υπήρξαν πολλές περιφέρειες και μία από αυτές και η δική μας που συνδράμουν μέσω ΕΣΠΑ για να εξοπλίσουμε σε μηχανολογικό εξοπλισμό. Αυτά τα λέω για να αποδείξω το ορθό της παρατήρησης του Συμβασμιωτάτου, ότι δεν φτάνει μόνο ένας. Πρέπει όλοι μαζί, όπως είπε και η Υπουργός, να αναπτύξουμε αυτό που έχει ανάγκη σήμερα η κοινωνία, που έχει ανάγκη η χώρα. Συνεργασίες και συνέργειες. Έτσι λοιπόν, Σεβασμιότατε, να μείνετε απόλυτα βέβαιος ότι αυτή η προσπάθεια θα συνεχιστεί. Και είμαι σίγουρος ότι η κυρία Υπουργός μέχρι το τέλος της θητείας της θα κάνει κι άλλα εγγένεια. Να είναι καλοτάξιδο, να είναι πραγματικά άνδρο καλού και με τη στήριξη όλων των κατοίκων της περιοχής του Δήμου Αμφίκλειας, Ελάτια, αλλά και της ευρύτερης, σίγουρα οι αστυνομικοί θα είναι δίπλα σας για να εμπεδώνουν καθημερινά το αίσθημα ασφάλειας σε εσάς και στους επισκέπτες. Καλή δύναμη, καλή τύχη. Η εγκατάσταση μιας υπηρεσίας σε σύγχρονες υποδομές αποτελεί την έμπρακτη απάντηση της πολιτικής και φυσικής ηγεσίας της Ελληνικής Αστυνομίας και του Υπουργείου στην τοπική κοινωνία και τους αστυνομικούς που την υπηρετούν. Οι σύγχρονες δομές, εκτός από την εξασφάλιση καλύτερων συνθηκών εργασίας για το προσωπικό, δημιουργούν και τις απαραίτητες συνθήκες για την ταχύτερη και καλύτερη εξυπηρέτηση του πολίτη. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Και θέλω να ξανάρθετε στην Αμφίκλεια, στο ΔΑΔΗ. Εδώ θα σας περιμένουμε, όχι μόνο με το τμήμα σε αυτή τη μορφή ή και σε καλύτερη, αλλά και με άλλα κομμάτια της πυροσβεστικής πιθανά που βάζουμε τώρα στόχο, να της δώσουμε κτίριο και των άλλων χώρων. Ακούστε. Και θυμάμαι πάντοτε, και τώρα που φεύγω από την τοπική αυτοδιοίκηση, ότι πάντα ήμασταν διεκδικητές. Κυρία Υπουργέ, κυρία Γενικέ, κύριε Γενικέ, όπως τρέχετε και τρέξατε και σας ευχαριστώ για να εγκαινιάσουμε αυτό το κτίριο, θέλω να βοηθήσετε την τοπική αυτοδιοίκηση, το απαιτώ, το ζητώ, να ανοίξει μια ομπρέλα και κάτω από την ομπρέλα να είναι τα ιατρεία, τα κέντρα υγείας, η αστυνομία, η πυροσβεστική, να μπορούμε νόμιμα να τους δίνουμε πετρέλαιο, νόμιμα να τους δίνουμε εργαλεία, νόμιμα να τους βοηθάμε. Να μην έχουμε από πάνω μας το σπαθί του εισαγγελέα ότι παρανομούμε. Πού παρανομούμε? Να βοηθήσουμε αυτούς που κάνουν τη ζωή μας καλύτερη? Να μας το επιτρέψετε. Σας ευχαριστώ.